Καλωσορίσατε στο Οριστείτε Εσείς. Πρόκειται για ένα παιχνίδι που βοηθά τους συμμετέχοντες να συνδεθούν και να διασκεδάσουν ανακαλύπτοντας νέα πράγματα. Ξεκινήστε δίνοντας σε κάθε συμμετέχοντα ένα κομμάτι ταινίας και ένα στυλό. Κάθε άτομο γράφει ένα χαρακτηριστικό που το καθορίζει. Ένα χαρακτηριστικό προσωπικότητας, ένα χόμπι ή ακόμα και κάτι που αγαπά. Μόλις όλοι γράψουν τη λέξη τους, είναι ώρα για συστάσεις. Κάθε συμμετέχον λέει το όνομά του και μοιράζεται το χαρακτηριστικό που έγραψε. Αν ο χρόνος το επιτρέπει, μπορούν να εξηγήσουν γιατί επέλεξαν αυτή τη λέξη. Τώρα, κάντε το διασκεδαστικό. Χρησιμοποιήστε τις επιλεγμένες λέξεις αντί για ονόματα κατά τη διάρκεια των ομαδικών δραστηριοτήτων. Για παράδειγμα, αντί να λέτε «Τώρα είναι η σειρά του Πέτρου», μπορείτε να πείτε «Τώρα είναι η σειρά του Ψαρά». Αυτό διατηρεί το παιχνίδι συναρπαστικό και βοηθά όλους να θυμούνται τα μοναδικά χαρακτηριστικά του κάθε ατόμου. Αν θέλετε να εστιάσετε στη δραστηριότητα, περιορίστε τους τύπους λέξεων. Ζητήστε χρήση μόνο χόμπι, συναισθήματα ή πράγματα που προκαλούν χαμόγελα. Σκεφτείτε αυτές τις ερωτήσεις. Τι μάθατε για τον εαυτό σας με την επιλογή της χαρακτηριστικής λέξης? Πώς επηρέασε η χρήση χαρακτηριστικών αντί για ονόματα τη δυναμική της ομάδας? Έκανε πιο εύκολη τη σύνδεση με άλλους. Να ορίσεις τον εαυτό σου είναι ένας καλός τρόπος για να σπάσει ο πάγος και να δημιουργηθούν ισχυρές συνδέσεις. Τώρα που ξέρετε πώς να παίξετε, είναι η ώρα να δοκιμάσετε. Διασκεδάστε ανακαλύπτοντας νέες πλευρές του εαυτού σας και των άλλων.